you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart, 'cause you're a sky, 'cause you're a sky. Καλώς ήρθατε. Θα ξεκινήσω από μια κουβέντα που άκουσα καθώς έμπαινα μέσα. Είναι η τελευταία φορά που μπαίνουμε μέσα, το λέγανε οι γονείς. Για τα παιδιά σίγουρα είναι μια πολύ σημαντική μέρα. Όπως σημαντική μέρα ήταν και πριν από 6 χρόνια που ήρθαν στο σχολείο. Φαντάζομαι ότι και για εσάς που δεν έχετε ίσως άλλα παιδιά εδώ στο σχολείο, είναι εξίσου σημαντική. Είναι το πέρασμα πλέον σε μια άλλη ηλικία, σε μια άλλη βαθμίδα. Και όπως καταλαβαίνετε, όλους μα όλους και ειδικά εμάς που είχαμε τα παιδιά 6 χρόνια, για όλους μας είναι μια συγκινητική στιγμή. Φαντάζομαι και για τα παιδιά. Θυμάμαι όταν είχαμε κάνει τη γιορτή του σχολείου, ζητοκραυγάζανε και λέει είμαστε γυμνάσιο, το φωνάζανε. Μάλλον θέλανε κάτι να κρύψουν εκείνη την ώρα και φωνάζανε έτσι. Αλλά είμαι σίγουρος ότι από μέσα τους αισθάνονται την ίδια συγκίνηση που νιώθουμε και εμείς. Δεν είναι λίγο 6 χρόνια να τα έχεις από κοντά σου. Δεν είναι λίγο να τα βλέπεις να μεγαλώνουν, να μεγαλώνεις και εσύ μαζί τους και να αισθάνεσαι ότι έχεις προσφέρει. Τα έχεις αλλάξει. Εμείς δεν κάνουμε πολλά πράγματα. Τα περισσότερα τα κάνετε εσείς. Εμείς φροντίζουμε λίγο να εμβαθύνουμε στη γνώση. Λίγο να αγαπήσουμε το σχολείο. Το χρειάζονται. Έχουν μπροστά τους και ένα σωρό χρόνια σπουδών. Κάνουν την πιο κουραστική δουλειά από όλους μας. Αν μας σκεφτείτε ότι εργάζονται καθημερινά τόσες ώρες στο σχολείο και έπειτα για να καλύψουν ίσως και τις δικές μας ανάγκες, τις δικές μας προσδοκίες. Γιατί ξέρω ότι όταν τα παιδιά πάνε στο γυμναστήριο ή στα αγγλικά, μάλλον τις δικές μας προσδοκίες πάνε να καλύψουν. Αυτά δεν ξέρουν ότι αυτά είναι εφόδια στη ζωή τους. Όμως, θέλω να κρατήσουν ένα πράγμα. Το μεγαλύτερο εφόδιο που θα έχουν για πάντα στη ζωή τους είναι η αγάπη. Η αγάπη από την οικογένειά τους, η αγάπη από εμάς, μια αγάπη που είναι αληθινή, πιστέψτε το. Το ξέρετε. Το ξέρουν και τα παιδιά. Αν λοιπόν εσείς γονείς, το έλεγα στα παιδιά, από και για εσάς, αν νιώσετε πραγματικά ότι σας λείπει το δημοτικό, εδώ είμαστε. Ακόμα και να μην έχετε παιδιά, εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε για να ξανανιώσετε, να ξαναζήσετε κάποια πράγματα. Καμιά φορά κοιτάζω φωτογραφίες του παιδιού μου και λέω τι ωραία χρόνια ήταν αυτά. Τι ωραία χρόνια ήταν αυτά που ζήσαμε παρακολουθώντας αυτές τις εκδηλώσεις του δημοτικού σχολείου, έστω στο τέλος χρονιάς. Άμα σας λείψουμε, να ξέρετε ότι το δημοτικό είναι ανοιχτό για όλους. Για εσάς παιδιά που θα κάνετε το βήμα που δεν είναι μετέωρο, πιστέψτε με, δεν είναι μετέωρο το βήμα αυτό, είναι στέρεο. Πραγματικά, σας εύχομαι να κάνετε ένα καλό πάτημα στο γυμνάσιο. Δηλαδή, να χρησιμοποιήσετε ό,τι μα ό,τι πήρατε εδώ από το σχολείο, να ξέρετε ότι αυτό θα συνοδεύεται πάντα από την αγάπη των γονιών, τη δική μας, και να ξέρετε λοιπόν ότι αυτό το βήμα σίγουρα είναι σταθερό. Τα παιδιά ετοίμασαν μια υπέροχη γιορτή. Έχω και εγώ την αγωνία, γιατί μέσα στην δίνη των προγραμμάτων των τελευταίων ημερών δεν έχω παρακολουθήσει καμία μα καμία πρόβα. Για μένα είναι το ίδιο, μάλλον εσείς ξέρετε πιο πολλά. Γιατί τα παιδιά σας έχουν διηγηθεί κάποιες σκηνές έστω. Εγώ περιμένω με αγωνία να δω τη σημερινή τους παράσταση, να τα χειροκροτήσω, όπως και εσείς, να ξεκινήσουμε με ένα χειροκρότημα στα παιδιά και... Να πω κι εγώ λίγα λόγια. Φέτος είπαμε να ανεβάσουμε ένα παραμύθι. Για ένα παραμύθι πρόκειται εδώ. Οι πρωταγωνιστές μας είναι ο Ορφέας, ο οποίος ψάχνει
την αγαπημένη του την Ολομόναχη και ο πολύ καλός του φίλος, ο Καλύφωνος, ο οποίος ψάχνει το τάφιλο ρόδο. Ο καθένας για τους δικούς του λόγους. Άλλωστε, όλοι έχουμε ένα λόγο να ψάχνουμε κάτι στη ζωή μας. Φεύγοντας από εδώ, κάτι θα ψάξουν για αυτή τη ζωή τους. Τα παιδιά προσπάθησαν πάρα πολύ. Είχαμε λίγες μέρες. Πιστεύω ότι θα πάμε καλά. Δεν υπάρχουν μικρόφωνα, οπότε θέλουμε απόλυτη ησυχία. Γιατί και αυτά έχουν το άγχος τους, δεν πολύ φωνάζουν. Αλλά είπαμε, θα φωνάξουν. Εντάξει? Ωραία. Το παραμύθι μας ακολουθείται από ζωντανή μουσική και υπό τους ήχους μικρασιάτικων τραγουδιών. Επί της ευκαιρίας των 100 χρόνων της Μικρασιατικής καταστροφής, βάλαμε και ένα μέρος για να τιμήσουμε τη μέρα αυτή. Χειροκροτήστε τα παιδιά σας. Yeah.
χάθηκαν κατά τη διάρκεια ενός κατακλυσμού. Με συνοδοιπόρο, ένα θεράπευτο ερωτευμένο Αϊδόνι, ο Ορφέας ξεκινάει ένα ταξίδι αναζήτηση. Όπου τα τραγούδια του κάθε τόπου γίνονται τα μονοπάτια που θα τον οδηγήσουν στην αγαπημένη του. Ένα θεατρικό ταξίδι που συνδυάζει τον ποιητικό λόγο ενός παραμυθιού με σκοπούς και τραγούδια από την ελληνική παράδοση.
Σαν να μου την χρωστούσαμε.
Για να την κρίσει το πρόσωπο της αγάπης, πρέπει να την κοιτάξεις κατά πρόσωπα, σαν να την χρωστάς τη ζωή σου. Και να την προσφέρεις απλόχερα, με περηφάνεια. Ορφέα, το φεγγάρι γλώνιασε. Πρέπει να ξεκινήσουμε. Δεν ξέρω ακριβώς που πρέπει να πάω, ποιο δρόμο να ακολουθήσω. Καλά τα κατάλαβα. Μια εβδομάδα τώρα στα τυφλά. Ακούστε, κύριε Ζητιάνη της αγάπης. Δεν ξέρουμε που πάμε. Χαίρομαι μόνο τη ζητάμε. Μήπως μπορείτε να μας βοηθήσετε. Λυπάμαι, αλλά πρέπει να βρείτε μόνοι σας τον δρόμο. Φέξε μου και γλίστρισε δηλαδή. Πώς θα το βρούμε μόνοι μας. Μην ξεκινασχαλήσουμε ότι ο έρωτας είναι πολυμήχανος. Φεύγετε. Μη φοβάσαι. Θα βρεις το σημάδι. Θα ανοίξει τον δρόμο σας. Αρκεί να έχετε τα μάτια σας ανοιχτά. Να, πάρε αυτό. Δεν έχω τίποτα άλλο να σας δώσω. Είναι το πιο πολύτιμο που έχω. Πού ξέρεις, ίσως κάποτε να σας φανεί χρήσιμο. Και μην ξεχνάς ότι μόνο η γενέλια αγαπούν. Οι άλλοι απλώς ξεγελούν τα όνειρα. Ένα βότσαλο. Ορφέα. Ορφέα. Αυτό το δρόμο πρέπει να ακολουθήσουμε.
Και τι είναι θάλασσα? Αλήθεια, τώρα ξέρεις τι είναι η θάλασσα? Πουλή είμαι. Θάλασσα είναι μια μεγάλη υδάτινη έκταση που... Δηλαδή θάλασσα είναι ένα μεγάλο νερέλιο λιβάδι που... Που θα το διασχίσουμε. Και πού θα πατάμε? Μα στη θάλασσα δεν πατάμε, κολυμπάμε. Δεν μ' αρέσει καθόλου αυτή η θάλασσα. Ούτε να την πατήσω θέλω, ούτε να κάνω αυτό το κολυμπάμε. Σιγά, μη φωνάστε, θα μου τρομάξετε τα ψάρια. Πήγαινε μόνο σου. Εγώ δεν μένω σε αυτή τη θάλασσα που έχει. Καλέ μου κύριε, καλημέρα σας. Μήπως μπορείτε να με εξηγήσετε τι είναι αυτά τα ψάρια που αναφέρατε? Ψάρι είναι ένα υγρό προσποδηλωτό ζώο που αναπνέει με βράχια. Τι λέτε, θέλετε να φάτε μαζί μας και μετά μπορούμε να σας περάσουμε απέναντι? Μα δεν γίνεται πρώτα να περάσουμε απέναντι και μετά να φάμε? Όχι, θα φας πρώτα. Σου υπόσχομαι πως μόλις περάσουμε απέναντι θα φάω. Εσείς κύριοι, ξέρετε γιατί δεν πεινάνε ερωτημένοι. Θεονίστηκοι μένουνε. Δεν γνωρίζει το στομάχι τους. Τρέφονται με όνειρα, καλή φωνέ. Και δεν μπορούν να ονειρεύονται φαγωμένοι. Έλα, κολογά. Ξεκινάμε. Και πώς τη λένε αυτή τη θάλασσα? Μαύρη. Μανούλα μου, γιατί τη λένε μαύρη αφού είναι χαλάζια? Είναι λίγο πιο άγρια από τις άλλες. Πάμε τώρα να διασχίσουμε τα στενά του Βοσπόρου. Α, ξέρω ένα τραγουδάκι. Thank you.
πολύ πίσω. Δεν ξέρω ποιο δρόμο να πάρω. Τι εννοεί δεν ξέρει. Η κόρη του νερού στο είπε καθαρά. Μπροστά, μόνο μπροστά. Δεν θα γυρίσει καθόλου πίσω. Ό,τι και αν γίνει. Μπροστά, μόνο μπροστά. Thank you.
μυρωδιά γλυκιά. Καταλαβαίνετε τώρα γιατί με μάγεψε. Σε βεδάλη μάμα,
Σκοτώσανε τους δικούς μας, τους πετάξανε μέσα σε λάκους,
Και εμείς δεν έχουμε το δικαίωμα να ρίξουμε ένα δάκρυ. Η Ρωμανία πάρτε. Χώρισαν τις οικογένειές μας, στριμωγμένοι στα λιμάνια. Τρέχουμε να σωθούμε. Κοιμήσουσι, κοιμήσου. Κι εγώ, μέσα από τον ανού της μάχης, φυγάω. Θα μάθεις όσα έγινα. Μάνα, μου φοβούμε. Θα μας σκοτώσουν οι Τούρκοι. Πάμε σπίτι μας. Με περιμένει εσύ να παίξουν. Μη φοβάσαι του λόγου μου. Η Παναγία σου με όλους προστατεύει. Δεν θα μαθούμε. Εμείς οι πόδιοι έχουμε πίστη και τρανό καρδία. Σμύρνη, θα μας χωρίσουν θάλασσες. Όμως να έρχεσαι στον ύπνο μου. Να έρχεσαι με ένα τριχαντηράκι στα όνειρά μου. Κι εγώ στο υπόσχομαι θα γυρίσω ξανά. Γιατί τα όνειρα είναι σαν τα θαύματα. Βγαίνουν αληθινά μόνο αν τα πιστέψεις. Βλέπω πίσω μου και βουρκώνω. Βλέπω μπροστά μου και φοβάμαι. Αλλά ελπίζω. Είμαι ελεύθερη. Τα όνειρα είναι δικά μας. Ο χρόνος είναι δικός μας. Η ζωή είναι δικιά μας. Δεν χάνουμε την ελπίδα μας. Σύγκεφύρα, σύγκεφύρα, Ελλάδα και ποτάμε. Συντρίχα στο γεφύρι, εδάφρε και μυρίγμενε. Συντρίχα στο γεφύρι, εδάφρε και μυρίγμενε. Σύγκυμα στο Orfea, lembra?
τελειώνει, τι φοβάσαι. Και τα δύο. Αχ, κοίτα, είναι η μικρή από την ώρα μου. Μην πατήσεις, είναι έτοιμο να πέσει. Πρέπει, δεν υπάρχει άλλο πέρασμα. Θα το στηρίξω με το κοτσαλάκι του Ζητιάνου. Είχε δίκιο ο Ζητιάνος. Το βοτσαλάκι είναι πραγματικά πολύτιμο. Συγγνώμη, ποια είστε? Πάντα χαιρόμαστε να πω αυτή τη λέξη. Καλημέρα σας. Εμείς είμαστε... Ξέρω ποιοι είστε και πού πηγαίνετε. Τι θέλετε από μένα? Τίποτα. Ακολουθήσαμε τα άνθη της κόρης του νερού. Αυτά μας έφεραν το νησί σας. Ψάχνουμε. Ο Ορφέας την αγαπημένη του και εγώ τελευταία φιλορόμπα. Και τι σας κάνει να πιστεύετε ότι αξίζετε αυτή τη χάρη? Ποια χάρη? Τη χάρη της αγάπης. Τι είναι χάρη? Υποφέραμε, πεινάσαμε, αρρωστήσαμε, αυσιφίσαμε κινδύνους. Μίλα μου, Ορφέα, τι είναι για σένα αυτό το κορίτσι? Είναι ο τόπος που μέσα του θα ήθελα να έχω γεννηθεί. Ο τόπος που θέλω να ζήσω και να μεθάνω. Είναι η πατρίδα της καρδιάς μου. Και αν δεν την βρεις? Θα συνεχίσω να την ψάχνω. Και αν έχει πεθάνει? Τότε θα ζήσω για να υπάρχει κάποιος που να τραγουδάει και να σκέφτεται για αυτήν. Θα ονειρεύουμε τα όνειρά του. Και αν σε έχει ξεχάσει, αν έχει αγαπήσει κάποιον άλλον. Τότε θα μάθω να ζω εξόριστος από την πατρίδα μου. Θα διπλανόμουν. Μα πάντα έτοιμος να ζήσω, γυρίσω ή να πεθάνω για αυτήν. Μην χάνετε χρόνο. Θα βρείτε μια πηγή μετά σε ένα μοναπάτι. Διαλέξτε τον δρόμο σας και ακολουθήστε του. Ναι, ίσως χρειαστεί. Γιατί τι κάναμε? Τίποτα.
αυτή είναι η τελευταία σου δοκιμασία. Αν είσαι πραγματικά άξι, θα μπείτε και θα βγείτε σαν το σπίτι σας. Λοιπόν, θα μας ακολουθήσετε. Στο άγνωστο να πάρετε την ελπίδα. Ναι, έτοιμοι είμαστε. Δεν μπορείτε να μπείτε και οι δυο μαζί. Σε αυτό το δάσος, ο καθένας μπορεί να μπει. Αρκεί όμως να ανοίξει τον δράκο της ψυχής. Ποιος είναι αυτός πάλι? Ο φόβος, μικροσκοπικός και άγατος, ύπουλος, κρύβεται στις καρδιές μας. Όσο περισσότερο το ταΐζουμε, τόσο χειρότερο γινόμαστε. Εγώ από αυτή τη στιγμή που κλείνω την πόρτα της καρδιάς μου, εγώ θα πω πρώτο και θα πούμε και οι δύο μαζί. Καλή αντάμωση. Να προσέχεις, φίλε μου. Μπήκαν! Μπράβο, κουράγιο! Το λέει μέσα σε καρδιά του. Κάτι τέτοια κάνουν οι άνθρωποι και μας τρελαίνουν. Έπρεπε να βάλει στοίχημα. Αμφέβαλο. Αυτοί νίξαν το δικό του στοίχημα. Αυτοί οι δύο μαζί, το φόβος μόνος. Ο φόβος θα έσκασε φοβισμένος. Thank you.
Σωθήκαμε! Σωθήκαμε! Από πού ξεφύτρωσες εσύ? Έψαμε να σε βρω! Πρέπει να βρω την αλλομόναχη! Πρέπει να βρούμε το σωστό παραμύθι! Παραμύθι με παπούτσια, Η Σταυροπούτα έχει χάσει το βοβάκι της! Και τι κάθισε! Τα παπούτσια, παιδάκι μου! Δοκίμασέ τους τα παπούτσια! Δεν θα τις κάνει πια! Έχει μεγαλώσει! Δώστα μου! Θα τους δοκιμάσω εγώ! Ορίστε, φτάνω! Δεν είναι η ολομόναχη. Συνεχίζω. Ούτε αυτή είναι. Δεν χρειάζομαι παπούτσια. Μπορώ να την αναγνωρίσω με κλειστά τα μάτια. Ναι, πολύ ωραία λοιπόν. Βρες την. Εγώ θα συνεχίσω να τους δοκιμάζω τα παπούτσια. Thank you.